Γεια, είμαι η Νικόλ, είμαι 26 χρονών και είμαι ψυχολόγος. Μ' αρέσει πάρα πολύ το θέατρο και νομίζω ότι αυτά τα δύο κάπως συνδέονται, γιατί μέσα από το θέατρο και από την ψυχολογία μπορείς να ακούσεις ιστορίες ανθρώπους, αφηγήσεις τους και να καταλάβεις πολλά πράγματα. Νέες νοηματοδοτήσεις και αυτό είναι ό,τι καλύτερο για μένα. Εμφανισιακά είμαι καστανόξανθη με πράσινα μάτια και αυτή τη στιγμή φοράω ένα φόρεμα το οποίο έχει άσπρα και μαύρα λουλουδάκια και είναι κίτρινο. Η βλάβη που έχω ονομάζεται αριστερή ημιφυληγία, φτάνω και στα κάτω άκρα. Ουσιαστικά είναι το ότι μέχρι μία ηλικία, ας πούμε το δημοτικό, δεν μπορούσα να πατήσω ολόκληρη τη φτέρνα μου κάτω και μετά με τη βοήθεια κάποιων εγχειρήσεων μπόρεσε να γίνει αυτό. Και το χέρι μου ουσιαστικά μέχρι τα 14 χρόνια μου ήταν μόνιμα πάνω, δηλαδή μια σύσπαση. Και μετά ουσιαστικά με τη βοήθεια κάποιων εγχειρήσεων μπόρεσε ουσιαστικά να κατέβει πιο κάτω. Το χέρι μου μπορώ να πω ότι εμφανισιακά μοιάζει διαφορετικό από το άλλο, δηλαδή, έχω 5 δάχτυλα, αλλά εμφανισιακά είναι κάπως διαφορετικό, δηλαδή είναι κάτι που, ο άλλος αν το παρατηρήσει, θα το καταλάβει και πολλές φορές, ας πούμε, έχει τύχει ακόμα και στο μετρό να κοιτάξουν το χέρι μου και να μου πούν «Α, ελάτε καθίστε». Και εγώ είμαι σε φάση «Why not?» ότι εγώ μπορεί, ας πούμε, να βαδίζω πιο αργά από ότι ο μέσος άνθρωπος. Είναι κάτι που μπορεί να πει κάποιο διαφορετικό. Εγώ θα πω ότι απλά πηγαίνω λίγο πιο σιγά. So what, αν το πάμε και από μια άλλη οπτική, έχω την ικανότητα να απολαμβάνω, ας πούμε, περισσότερο το περπάτημα, γιατί αφιερώνω περισσότερη ώρα στο να περπατήσω συγκριτικά με έναν άλλον άνθρωπο, οπότε γιατί αυτό απαραίτητα να είναι κακό. Έχω αρχίσει λίγο και βλέπω ότι τελικά το να είσαι αυτό που λέμε διαφορετικός δεν είναι από μόνο του κακό, αλλά πώς η κοινωνία το ονομάζει ότι είναι κακό. Και γενικά το ότι πώς, ας πούμε, σε οτιδήποτε συγκλίνει του αυτό που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε, ότι έχουμε λίγο μια δυσανεξία στο αυτό είναι κάπως διαφορετικό για μένα, οπότε με τρομάζει να πω, αλλά είναι πολύ όμορφο το να δούμε πώς μπορώ όμως να το πλησιάσω. Ναι, φαίνεται διαφορετικό ή μπορεί και να είναι, αλλά πώς μπορώ να το πλησιάσω. Στην καθημερινότητά μου, ας πούμε, μπορεί να μην μπορώ να δέσω τόσο καλά τα κορδόνια μου ή να βγάλω το πιο στενό φόρμα που μπορεί να θέλω να φορέσω για να είμαι και σεξι. Αλλά νομίζω ότι έχω μάθει κατά κάποιο τρόπο, επειδή από μικρή έκανα ψυχοθεραπείες και μπορούσα να ανταπεξέλθω σε όποιες, ας πούμε, δυσκολίες είχα. Ας πούμε, ελαττώματα που μπορεί, ας πούμε, ή τις δυσκολίες που μπορεί να έχω από αυτό, να τα μετατρέπω με ένα δικό μου τρόπο. Οπότε δεν θα το πω τόσο πολύ δυσκολία, όσο το ότι, ναι, αντικειμενικά κάνω κάποια πράγματα με διαφορετικό τρόπο, αλλά αυτό δεν νομίζω ότι είναι απαραίτητα κακό. Ως προς το εργασιακό μου περιβάλλον, δεν μπορώ να πω ότι έχω αντιμετωπίσει κάποιο εμπόδιο. Το αντίθετο. Εντάξει, πάντα επειδή δουλεύω και έχει τυχεί να δουλεύω και με μαθητές, πάντα μπορεί να υπάρχουν οι ερωτήσεις για το χέρι σας κτλ. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι ρωτάνε με άσχημο τρόπο. Ίσα-ίσα θεωρώ ότι προσπαθούν να με γνωρίσουν και εμένα καλύτερα και να μάθουν περισσότερο γι' αυτό. Και είναι κάτι που και σε workshop για την ημέρα αναπηρίας, ας πούμε, που μπορεί να υπάρχει, είναι κάτι που χρησιμοποιώ εγώ υλικό, ώστε να υπάρχει πληροφόρηση και ενημέρωση ως προς τα παιδιά. Γιατί αυτό που βλέπω εγώ είναι ότι δεν υπάρχει ενημέρωση για το τι εστί γενικά αναπηρία, πώς, ας πούμε, πλησιάζουμε έναν άνθρωπο χωρίς να τον προσβάλλουμε, χωρίς να χρησιμοποιούμε τη λέξη αμαία. Δηλαδή, ειδικά, ας πούμε, οι μαθητές έχουν τον τρόπο να λένε «Τι είσαι ρε μαλακαμαία, έλεος». Λένε κάτι που το ακούω καθημερινά. Και κάπου εκεί έβαλα λίγο το όριο το ότι μήπως να μην το χρησιμοποιούμε αυτό. Και κάπως έτσι θεωρώ ότι ενώ μπορεί, ας πούμε, στην αρχή να με έφερνε σε δύσκολη θέση για να εξηγώ, γιατί σου έρχεται απότομα αυτή η ερώτηση, πλέον είναι κάτι το οποίο το εξηγώ σαν να μου λες τι έφαγες προχθές, ας πούμε, ή τι έκανες το καλοκαίρι.
ρε παιδί μου, μου έχουν τύχει και τα ραντεβού το ότι και τι σημαίνει δηλαδή, το ότι τι έχει το χέρι στο κλασικό, το επειδή ας πούμε μπορεί να περπατά με κάποιο τρόπο, γιατί περπατήσει έτσι και μετά πρέπει να εξηγήσω το κάποιοι βλέπουν ότι κάπως κολλάνε, δεν ξέρω πώς να αντιμετωπίσουν, κάποιοι άλλοι it's και τι έγινε. Οπότε θεωρώ ότι είναι πόσο ενημέρωση υπάρχει και όταν υπάρχει ενημέρωση μετά μπορεί να υπάρχει και υποδοχή, οπότε νομίζω ότι αν σε κάτι θα ήθελα περισσότερο να μπορέσω να βοηθήσω τον κόσμο είναι να ενημερωθεί πάνω σε αυτό το θέμα, ώστε να μην είναι αυτό το άβολο του «Όπα, τι μου είπε» και φρικάρω. Υπήρχε ας πούμε ένας σκηνοθέτης ο οποίος μου είχε πει «Όποιος παρακολεί το ρυθμό της άσκησης παρακαλώ να βγει έξω». Και τότε είχα νιώσει, θυμάμαι, επειδή εντάξει έχουν περάσει ας πούμε και 3 χρόνια συν, είχα νιώσει πάρα πολύ άσχημα και λέω πω εγώ παρακολύω το ρυθμό της άσκησης και δεν ξέρω, μου είχε πραγματικά. Εκείνη τη μέρα δηλαδή είχα γυρίσει σπίτι, το θυμάμαι και είχα κλάψει. Και κάπου εκεί ήταν ένας λόγος που επέλεξα να συνεχίσω την ψυχολογία και να μην πάω στο θέατρο, που ήταν και αυτή μια διάθετη σκέψη. Γιατί καταλαβαίνω ότι ο χώρος ίσως τελικά να μην είναι τόσο ανοιχτός ακόμα για το κάτι διαφορετικό. Θα ήθελα να υπάρχουν, ας πούμε, οι κατάλληλες υποδομές, να το πω από το κράτος, να υπάρχει κατάλληλη ενημέρωση, ώστε να μπορούν όλοι, ανεξάρτητα της βλάβης που έχουν ή της βλάβης που δεν έχουν, να μπορούν να αντιμετωπίζονται με τον ίδιο τρόπο. Να μην υπάρχει η επιλεγμένη συμπερίληψη, γιατί με βάση ένα σκηνικό που είχε γίνει τέλος πάντων στη δουλειά μου, άκουσα για επιλεγμένη συμπερίληψη και λέω τι πάει να πει επιλεγμένη συμπερίληψη, ή θα κάνω συμπερίληψη, τι θα κάνω. Αν ας πούμε ο κόσμος εστίαζε στα μοντέλα αναπηρίας, θα έλεγε κατά βάση ότι είναι το ιατρικό μοντέλο αναπηρίας, που σημαίνει ότι οφείλει η βλάβη στο άτομο που το καθιστά ανάπηρο. Αλλά για μένα αυτό δεν στέκει. Βέβαια θα μου πεις, είναι και το μειονοτικό, αλλά και πάλι για μένα, αν με ρωτάς ως Νικόλ, θα έλεγα ότι είναι το κοινωνικό μοντέλο. Το κοινωνικό μοντέλο αναπηρίας ουσιαστικά είναι ότι η διακοινωνία δεν αφήνει το άτομο να ενσωματωθεί με τους τρόπους, με όλους τους τρόπους που δύναται να ενσωματωθεί στην κοινωνία, αλλά παράλληλα αυτή είναι που βάζει τα εμπόδια σε έναν άνθρωπο να μπορέσει να ενταχθεί. Νομίζω ότι αν με ρώταγες πριν χρόνια αν αγαπάω το σώμα μου, η απάντηση θα σου έλεγα όχι, έτσι και έτσι, για να είμαι ειλικρινής. Μετά νομίζω έπαιξε ρόλο και η ψυχοθεραπεία που κάνω, η σχολή μου, το θέατρο πάρα πολύ. Οπότε νομίζω ότι έχω αγκαλιάσει το σώμα μου και είναι πλέον κάτι το οποίο, ναι, είναι το σώμα μου, είναι σαν να μου πεις, δεν ξέρω, αγαπάς, τι να πω τώρα, κάτι αυτονόητο, δηλαδή δεν ξέρω, ναι, αγαπάω εμένα γιατί είμαι εγώ και στην τελική, αν δεν με αγαπήσω εγώ πρώτα, πώς περιμένω να με αγαπήσουν οι άλλοι, δηλαδή όλα είναι ένας καθρέφτης μας, οπότε ναι. Τι θα έλεγα ή στο παλιό μου μικρό εαυτό ή σε έναν άνθρωπο που δεν αγαπάει τον εαυτό του, είναι ότι είναι τόσο φωτεινός που ουσιαστικά αυτό μετράει, ανεξάρτητα αν έχει το κατάλληλο φαινομενικά πρότυπο σώμα ή όχι. Η Νικόλ είναι ένα δημιουργικό και φωτεινό πλάσμα με πολλές εκδοχές που εξερευνά ακόμα. Φοράω ένα... Ολόκληρη πηγή και έκανες αυτό. Αλίμονο.